μόνο. Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Steve Green Gamer και θα παίξουμε Minecraft με έναν φίλο μου. Πάμε ρε. Μισό λεπτό. Τα πήρες τα μήλα. Ναι. Πήρες τα μήλα, οκ. Κόλληθαμε λίγο, μισό λεπτό να αφήσω κάτι πράγματα γιατί άμα πεθάνουμε... Παιδιά, αγόρασα καινούργιο μικρόφωνο, δεν ξέρω αν σας αρέσει εσάς. Σταύρο, κάτσε να σε βάλω να σε δυναμώσω. Μισό λεπτό. Και ξεκινάμε. Πού είσαι. Πού είσαι. Παίρνουμε τις βλακίες, ξέρεις που είμαι. Παίρνουμε τις βλακίες. Εγώ τι να αφήσω. Βασικά θα αφήσω εγώ 2-3 τέτοια. Άφησα 8. Εγώ μια χαρά. Εγώ πάω να φύγω, Περίμενα. Πήρα και φόρα. Εγώ γιατί δεν πήρα. Μόνο εγώ τώρα μου έφυγε η φόρα. Μου έφυγε, μου ήρθε ξανά. Ήρθαμε. Ξέρεις που πάμε. Ναι. Ήρθαμε εδώ. Μετά να δει τρυπηδάμε. Πήδηξα, έλα γρήγορα. Κάτω το παρκό. Κάνε γρήγορα. Και αρχίζω να φοβάμαι. Γιάλα! Μαλάκα, πες ακριβώς μπροστά σου. Ακριβώς μπροστά σου έπεσα. Το είδες. Παιδιά, του έδωσα εγώ πανοπλία του Βασίλη. Δεν θα έχει άμα διασχόταν μόνος του εδώ και έκανε ένα βίντεο. Ευτυχώς που του έδωσε και είμαστε εδώ. Α, παιδιά, πήρα το PlayStation 4. Δεν το ξέρουμε. Ναι. Θα έρθει και το τέτοιο ο Βασίλη να παίξουμε. Μένουμε πολύ κοντά με το Βασίλη. Αυτός μένει δίπλα στο σχολείο μου και εγώ μένω λίγο πιο πάνω από το σχολείο μου, οπότε είμαστε πολύ κοντά. Τώρα έχω πάρει τη δύναμη αυτή και τρέχω πολύ γρήγορα. Γεια ρε. Και από πίσω μου είσαι. Ναι, είμαι πολύ πίσω, δεν ξέρω πού είσαι. Επειδή έχω πάρει τη δύναμη αυτή για κάποιο λόγο, οπότε τελειώνει η δύναμη σε 4, 3, 2, 1, τελείωσε η δύναμη να τρέχω πολύ γρήγορα. Οκ, Πού είσαι εσύ τώρα? Εγώ δεν σε βρίσκω. Μαλακά νύχτα. Περίμενε, ανέβασε ένα δέντρο. Σε βρήκα. Προχώρα. Εσένα σου λέει ότι έχεις 15 hit για... Εσύ 20. Πάμε. Μισό λεπτό Βασίλη, κάλυψε με λίγο για να δω κάτι επειδή φορτίζω κάτι. Σου βλέπει σαν 4 να δω κάτι, μισό λεπτό, έρχομαι. Περιμένω. Αυτά που λέτε παιδιά, παίζουμε Minecraft. Να σας βάλω λίγη χαμηλή μουσικούλα. Να ακουγόσαστε. Όχι, αυτή δεν είναι μουσική που ακούγεται τώρα, 2 λεπτάκια. Άσε τώρα. Για να δω μισό λεπτό Βασίλη. Για βάλαμε πολύ λίγο με κάτι, όχι με το σπαθί. Έλα, ήρθα. Με το φαγητό. Ήρθα, Ναι, βάραμε με ένα φαγητό, βάραμε, να δω damage. Τι σου λέει? Τίποτα. Μου λέει ότι δεν μπορώ να σε βαρέσω ακόμα. Κάτσε λίγο. Βασικά, άστα, δεν βάζω μουσική γιατί βαριέμαι. Damage τρώμε. Κάτσε να δω. Για να δω, σε φωτιά και εγώ Ναι, και εσύ. Δεν πεθαίνω όμως. Δες. Πεθαίνω. Ρε, δεν πεθάνα. Κοίτα, άμα βάλεις λίγη λάβα, κοίτα, βάζεις λίγη και βγαίνεις έξω, δεν χάνεις μετά ζωή. Να δες, μπαίνω και βγαίνω, δεν χάνω ζωή. Τώρα θα χάσεις όμως. Μα κάτσεις πολύ. Δεν χάνω. Δεν πεθαίνεις. Όχι. Εγώ χάνω, μισή ζωή όμως.
Όχι, μην πάω πολύ κοντά στη λάβη και μου σπάσει. Να έκανα βλακεία, δεν έπρεπε να πάρω το... Ξέρω, το πάω λίγο spawn και έρχομαι. Spawn. Πίσω κάτι και έρχομαι, Βασίλη. Οκ. Δεν έκανα βλακεία, δεν έπρεπε... What, δεν με αφήνει να πατήσω spawn. Γιατί? Δεν ξέρω, πάντα spawn να δεις. Α, οκ, κόλλησε λίγο. Κόλλησε μου λέει. Κόλλησε, αυτό. Μου αφήνει. Ναι, με κόλλησε κι εγώ κόλλησα. Εγώ πήγα spawn. Παράτρε. Μ' ακούς εσύ κανονικά ή ακούς κάτι χιόνια? Και τα δύο. Όταν φυσάς, έλα. Τώρα φύσηξες. Ακούω χιόνια. Τώρα δεν ακούω τίποτα. Μισό να πάρω λίγο την κουβέρτα από εδώ, γιατί είμαι στο κρεβάτι. Πάμε. What the... Να, πάλι την τέτοια πήρα, το πιο γρήγορο. Κι εγώ, κοίτα! Πάλι το πήρα, ρε. Κι εγώ τρέχω. Έλα, πηδάμε από εδώ, 1, 2, 3. Όχι, πήδα, ρε. Ουί. Άντε από εδώ. Κλέφτη. Κλέβεις. Πού είσαι. Έλα, πάμε γρήγορα. 1, 2, 3. Πάμε μόλις σου πω. Πήδα, εγώ έχω πηδήξει. Α, δίπλα σε. Πήδηξα κι εγώ. 1, 2, 3, ένα αγώνα. Μέχρι από εκεί. 1, 2, 3. Μέχρι να σου πω, μέχρι να πάμε... What? Μέχρι να πάμε στο τέλος του map. Ναι, είσαι να πάμε όπου να είναι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πού είναι εκεί τώρα. Δεν είμαι καλός με τα παρκούρ, εσύ είσαι. Άντε, μην μιλάμε τώρα εγώ. Πήγα στο σπίτι, ναι, κέρδισα. Εδώ είμαι που ήμασταν πριν. Κέρδισα. Πάρτα. Δεν είπε σπίτι, είπες όπου δάτε. Όχι, δεν πήρα. Έχεις βελή? Όχι. Εδώ δεν έχω καν... Ρε! Πεθαίνεις. Ναι, τώρα χάνω ένα μάτσο. Εγώ δεν χάνω. Χάνω. Πάμε, έλα. Πάμε σε ένα PvP, θες? Πάμε, αλλά ποιο θα σκοτώσουμε? Όποιος είναι μέσα. Ένα spawn. Πάμε spawn. Ωραία. Spawn. Και άμα είναι πολύ καλή. Τι να κάνουμε ρε. Ναι, μετά θα χάσουμε τα πράγματα. Μαλάκα, ναι, θα χάσω τα πράγματα. Αλλά δεν πειράζει τώρα. Περίμενα να έρχομαι. Όποιος ζήσει. Έλα. Πάντα PvP. Έχεις φαγητό τουλάχιστον? Έχω φαγητό. Φέρε. Να έχω και... Μισό λεπτό. Πήγε στο PvP και οκ. Θα περιμένω εκεί. Πήγες? Ναι. Οκ. Φύγε από εδώ, Φλόρε. Φύγε από εδώ, να δεν σου φάει στο φλόρο. Κοίτα. Θα σου δώσω 5. Πού είσαι ρε? Εδώ. Το PvP, έλα. Πίσω σου. Πού εδώ, μα πού δεν σε βλέπω έναν βλάκα εδώ. Είμαι δίπλα. δίπλα. Κολλησά. Είμαι δίπλα. Α, τώρα σε είδα, εδώ. Πάρ' τα 5. Να. Τα πήρα. Μπράβο. Πάμε να βγούμε. Ανοίξει. Δεν ανοίγει. Έχει κάτσει εδώ και δεν ανοίγει. Άνοιξε. Πήγες. Όχι. Έλα μέσα. Πήδα. Πήδα και έλα μέσα. Κάπως. Πάντα spawn, γρήγορα. Μπράβο. Δεν είναι κανείς. Θα σου πω κάτι. Τι? Ρε Βασίλη, με έβγαλες εμένα. Εγώ τι φταίω? Τρέχα. Δεν θέλω. Ωραία, θα πεθάνω. Έτσι και έρθει Ωραία Βασίλη, τώρα... Κοίτα, έλα εδώ, κοίτα. Είσαι εδώ και τρέχεις.
Εγώ έφυγα. Φεύγω. Πάτε σας πω. Εγώ κάθομαι εδώ. Ω μαλάκα. Θέλω να χάσω τα... Και δεν είναι κανείς. Τους πω πηγαίνετε όλοι στο PvP. PvP είμαστε όλοι. Τους είπα πηγαίνετε όλοι στο PvP. Πού είσαι εσύ? Πάντα spawn γρήγορα, τι μπορεί να έρθουν. Πάντα spawn και ένα ξανά. Έλα. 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 Κάτσε τι. Αγιά, πόρτα. Πόρτα άνοιξε. Πόρτα. What? Γιατί λαγκάρω? Κι εγώ λαγκάρω. Λαγκάρω άπεχτα. Με βαράει, με βαράει. Ρε, της μάνας ο κόλος. Της μάνας ο κόλος. Με βαράει ρε. Το καυλόστηρο. Όχι ρε μαλάκα. Α, σώθηκα. Βασίλη, σώθηκα. Πού είσαι? Πού είσαι? Ανέβηκες ή έφυγες? Έφυγα, κάπως έφυγα, χωρίς να με βαρέσουνε. Ήρθε ένας, με είδε και έφυγε, δεν με βάρεσε. Πάμε στο σπίτι. Να πάμε στο set home, στο σπίτι μας. Κάθε τόσο home. Πάντα home. Εγώ πηγαίνω. Πάτησα, έλα. Τώρα κάτσε. Αλλά για κάποιο... What, κάτι με βαράει. Με βάρεσε. Πού είσαι? Τώρα έρχομαι. Βασίλη. Home. Δεν έχουμε home λέει. Έλα, πήγαινε. Εγώ πώς έχω? Παίρνουμε spawn. Home, ναι. Ούτε spawn μου αφήνει να κάνω. Λάγκαρεις τότε, λαγκάρεις. Σου έκανα TPA. Okay. Πού είσαι? Με κούνησε ένας ηλίθιος και τώρα δεν μπορώ. Κάτσε. TPA Σταύρος 1. Σου κάνω πάλι. Έλα ρε ηλίθιε, φύγε από εδώ. Άντε ρε μαλάκα. Πες μου τι έχασες την πανοπλία. Τα χάσα όλα, πλάκα κάνεις. Καλά και δεν τα χάσα όλα, τα βρίσκουμε, εντάξει. Τι λες, πού τα βρίσκουμε? Άμα βρούμε, ξέρεις, iron. Έχω εγώ 7 iron. Σου κάνω εγώ TPA. Ξανακάνω μου. Το πει εμάς στο spawn είμαι, τι μου κάνεις? Δεν είμαι εγώ στο spawn. Πού είσαι? Σου στείλα. Μισό λεπτό τώρα, γιατί δεν φορώ. Δεν φορώ είπα, δεν μπορώ. Ξανακάνε μου. Είσαι spawn. Spawn είμαι. Εγώ γιατί δεν σε βλέπω? Του κανά. Είσαι γκαβός. Και γιατί με πέρασες. Και είμαι ακριβώς δίπλα σου. Να με. Πού είσαι, στο PvP είναι ο κύριος? Ναι. Έλα πάμε λίγο. Πάμε. KG το λένε. Στην αρχή δηλαδή. Πώς το λένε? Ας πούμε ποιος. Ποιος εδώ?
Δεν είναι εδώ. Έχουνε βγει. Βγαίνουμε να δεις. Βγες. Θα τα χάσω όμως τα γράμματα. Αυτά εκεί είναι. Ναι, πάρτα. Όχι. Δεν μπορώ, Βασίλη, με έβγαλε μέσα. Σπον, πάτα, γρήγορα, σπον. Πήγα σπον, γρήγορα. Κι εγώ τώρα πάω. Σπον και να πάρω τα πράγματα. Μη σε χτυπήσει κανείς. Πλείς, είπε. Πού είσαι, έρχομαι. Βάλ τα πράγματα σου, βάλ τα πράγματα. Βάλ τα. Θα τα βάλω όλα μέσα. Βάλ την πανοπλία σου μόνο και τα διαμάντια. Πανοπλία δεν βρήκα. Εδώ δεν υπήρχαν. Διαμάντια λέω, την πανοπλία σου. Δεν έχω πανοπλία. Γιατί? Δεν βρήκα. Εδώ έχει πίκαξ άμα θες. Πού? Εδώ, δεν είναι πίκαξ. Πάτα τα. Οχ. Ναι, έχει. Ωραίο αυτό. Πλάκα έχει. Θα βάλω κάποια πίκαξη μέσα. Για έλα στο δίπλα από το PvP. Έλα εδώ λίγο. Δίπλα από το PvP, αυτό εδώ που βαράω, αυτό εδώ. Ναι. Το λευθεία. Για πάντα το μία. Πάντα το. Το trade, τι είναι? Περίμενε τώρα 5 δευτερόλεπτα. Να δούμε τι είναι, και εγώ θέλω αυτό. Είναι εδώ πέρα το shop. Οκ. Πάμε πίσω. Κάτι μου έστειλε, κάποιος μου έστειλε κάτι, μισό λεπτό. TPAE. Μου λέει ο τέτοιος. Λέει ο Άγγελος όταν λέω ο Κάμπης, λέω, ο φίλος σου, ρε, εντάξει, ο Καλομύρης. Ναι. Είσαι πολύ κολόχαρδος, επειδή πέρα το PlayStation 4. Χαχαχα. Χαλάκα. Πες του χαιρετίσματα από μένα. Είναι μέσα Facebook. Ναι. Αλήθεια, πώς το λέμε? Βάση. Τώρα δεν μπορώ να το δω το όνομα όλο. Άστα, το γράφω εγώ. Άγγελος. Καλομύρης. Κάπα και λα. Καλομύρης. Κάπα και λα. Καλομύρης. Ναι. Επίσης σου λέει. Πού είσαι, σε έχασα. Προχώρησα. Εγώ πάω. Πάμε. Θα πάμε τώρα, σου πω. Το Nate. Τι είναι αυτό? Πού είσαι ακριβώς? Θα σου κάνω TPA. Όχι, τώρα κάνουμε TPA. Καλά, θα γράψω το όνομά σου. Έκανα. Κάνα. Ναι, το λέει, ναι, κάνω κάτι, δεν ξέρω. Όχι, δεν δω, ρε. Δεν ξέρω, πάω να φύγω. Γρήγορα, μην με δεις που πάω, δεν με δεις που πάω. Πες με ένα κυνηγητό. Άντε, πιάσε με. Ξέρεις ότι σε έχω πιάσει? Μα δεν με έχεις ακουμπήσει. Μισό λεπτό, μείνε εκεί. Σε παρακαλώ, μείνε εκεί. Μείνε εκεί, please, να φάω μισό λεπτό. Πάω. Μισό λεπτό, οκ, να φάγα. Πού είναι τώρα? Άντε, βρες με τώρα. Είμαι στο σπίτι. Γιατί έφυγες? Επειδή γουστάρω και πάω πάλι στο PvP. Και μη με σπρώξεις αυτή τη φορά, please. Δεν σας πρόκειται εγώ.
Έπεφτα ρε μαλάκα συνέχεια μέσα. Εδώ μεταξύ μιλάω εγώ στον Άγγελο εδώ. Είναι ένας μέσα. Είναι ένας. Τον έχουμε. Τον έχουμε. What? Πώς γίνεται αυτό? Ρε, πώς με σκότωσε? Είναι καλός. Έρχομαι Πώς σπάω. με σκότωσε? Έρχομαι σπάω. Ρε, πώς με σκότωσε? Πώς με σκότωσε? Αφού ήμουν μέσα. Δεν ξέρω. Βάστε. Πάω κι εγώ να δω. Πήρε τα items. Το μπάστακο. Τα πήρε. Πώς? Τι! Κάνεις? Αυτό κάνεις. Πώς Εγώ θα πάρω και φεύγω. Άνοιξε μου την πόρτα. Οκ, κάτσε να πάω. Πήρε τα πράγματα ρε. Δεν έχω τίποτα άλλο. Έχω κάτι. Να βγω και να τον πάρω. Spawn. Πάμε να τον πάρουμε. Πάω spawn και θα ακολουθήσεις μαζί μου, οκ. Έχει εδώ. Τι! Έχω. Μισό λεπτό, σου έρχομαι. Αυτό το γαμίδι μόνο μια φορά βαράει. Έχει καλό... Να το πω όμως. Το πουλάκι μου. Δεν γνώριζε ότι έχω Καλά, items. πράγματα εδώ. Ακριβώς. Δεν γνώριζε ότι έχω εδώ πράγματα, σπουδάματα. Του Θεού τα πράγματα. Να σου πω κάτι, φίλε. Κοίτα εδώ, Βασιλάκο. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ. Το πουλάκι μου. Σου έλεγα μην πας καλύτερα. Να βγω κι εγώ έξω. Έχεις εσύ τίποτα? Βάρε τον μία εσύ, βάρε τον λίγο. Είναι να αρχίσεις εσύ λέω να τον βαράς λίγο. Κοίτα. Σου ανοίγω εγώ την πόρτα. Σου ανοίγω εγώ την πόρτα και πάνω να το βαράσεις. Πήγαινε. Άνοιξε. Άνοιξα, πήγαινε. Άνοιξε την πόρτα. Πήρα items. Yeah. Άνοιξε. Πόσα πήρες, τι πήρες? Ωραία. Μπράβο. Και ένα σπαθί. Πάμε, 1. 2. Αρχίζεις να τον βαράς. Σου Γιόλο. ανοίγω την πόρτα και πήγαινε να τον βαράς. Γιόλο. Πήγαινε. Όχι ρε. Με σκότωσε. Το σκότωσα. Ωραίος. Έρχομαι εκεί σε 5 λεπτά. Μόλις έρθεις πάτα spawn. Μόλις θα πάρεις. Έλα γρήγορα και πάρτα. Πάρτα αυτά. Spawn πάτα, spawn. Spawn ρε. Πάτησα. Εγώ πήγα. Κι εγώ πάω. Ναι! Πήγα κι εγώ spawn! Yeah! Του πήραμε τα πράγματα. Τι έχω. Έχω πάρα πολλά. Κι εγώ! Έχω τα πάντα. Έχεις φαΐ. Μήπως πήρες το φαΐ μου? Δεν έχω φάει εγώ πάντως. Πρέπει να βάζω level. Α, έχεις και εσύ τέτοια. Έχω ένα 64. Κι εγώ. Κοίτα, φύγε ρε. Ρακό. Ρε αγόρι μου, φύγε. Να πάμε. Δεν με ακολουθάει. Ποιος? Ρακό. Εδώ.
Μαλάκα, έχεις πανοπλία καλή. Όχι ένα 64, 2,64. Ναι, έχω πολλά. Έχω 2,64 τέτοια. Έχεις πανοπλία. Ναι, έχω πανοπλία. Δεύτερη για βέβαια, όχι Έχω, δεύτερη, έχω. Γίναμε πλούσιοι, γίνα. Μαλάκα. Θες λίγο, έχεις... Πόσα level έχεις? Φαγή έχεις? 27. Έχω εγώ. Level. Ναι. Και είσαι μια χαρά. Πήγε να φτιάξεις την πανοπλία σου. Έλα εδώ. Όχι, πέταξε αυτό. Το πήρες, δεν πειράζει. Έλα. Ακολούθαμε. Πάρ' την πανοπλία σου εδώ. Ακολούθαμε λίγο. Περίμενε ρε. Έλα ήρθα, τι. Πάρ' την πανοπλία σου. Έχεις πανοπλία? Όχι. Πάρε, φτιάξε να. Όχι, μη πάρεις, όχι. Την πήρες. Άχιο, μη μου την πειράξεις. Α, diamond. Άστα για μένα λίγο, άσε κάτι για μένα, περίμενε. Τα πήρες. Δεν τίποτα. Έλα. Ναι, όχι, δεν θέλω τέτοια. Α, τα πήρα, οκ. Πάρε αυτά, είναι θες έτοιμα ή κανονικά? Άσε, πάρ' αυτά τα κανονικά. Ωραία, καγαβόνα. Δεν έχω. Έλα εδώ, έχω και 64 iron. Ωραίος. Α, πήγε να τα φτιάξει με level. Πάω τώρα. Πού πάμε? Ακολούθαμε. Έρχομαι, κάτσε. Ωραία, πάμε. Εδώ. Ωραία. Ψάχνω πρώτο το σπαθί μου πολλά level. Έχω φτιάξει το σπαθί μου με 12 level. Φτιάχνω κι εγώ από εδώ. Ωραία. Σπαθάκι. Φτιάξω την πανοπλία μου. Γαβίσαμε ρε φίλε. Έχω και ένα αυγό μαζί μου. Ωραίος. 12. Μια χαρά είμαι εγώ. Ωραία, έτοιμος είμαι εγώ. Κοίταμε. Και μετά κοιτά. Λολ, λένε. Ποιο λεπτό. Επειδή μήπως χρειάζομαι κι άλλα, μήπως... Level. Έλα πιάσε level. Εγώ δεν τα έχω Και level. άλλα level. Εγώ χρειάζομαι για να μήπως φτιάξω κάτι άλλο. Εγώ δεν τα έχω level, οπότε δεν μπορώ. Έχω 21 level. Ωραίος. Μπράβο, μισό λεπτό. Πόσα... θέλω τα diamond θέλω εγώ. Μπορείς. Θα σου δώσω... Έχω, έλα από εδώ. Πού είσαι? Εδώ πίσω σου. Έλα Φτιάξω εδώ. λίγο ένα καπέλο και boots για diamond. Να έχω full με diamond πανοπλία. Boots. Μου έδωσες κάτι. Ωραία. Σου φτάνουν, ναι. Πόσα είναι, καλά, εντάξει, μου φτάνουν και μου παρά... Πρέπει να βρω ένα κάθε table τώρα. Crafty table. Να, εδώ. Έχει εδώ το βλέπω. Εδώ το βλέπω. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Εδώ, 1. What? Α, ναι, πρέπει να τα ψήσω πρώτα. Τι κάνω. Πάμε να φύγουμε λίγο από εδώ να πάμε να ψήσουμε κάπου. Να ψήσουμε, εδώ δεν έχει εδώ. Όχι. Ένα βιβλιαράκι μικρά. Δεν έχει τίποτα μέσα. Μαλάκας 32. Τι. What? Όχι, είναι μαλάκας 32, έτσι λέει. Πού το λέει? Α, και είναι iron. Εδώ. Είναι τα iron. Πάρ' το εδώ, έλα εδώ. Iron. Πάρε αυτό. Πού είσαι? Εδώ πίσω σου. Πάρε αυτό. Στη βιβλιαράκι. Τι λέει?
Τι κάνεις? Έλα, πάρ' το. Πάρ' το παιδί μου, καλός. Έλα εδώ. Πού είσαι, ρε? Δεν το θέλω. Έλα, πάρ' το να το δεις τι έγραψα. Πού είναι το... Πού? Πού είναι? Σου το έδωσα. Αφέτα. Δεν μου το έδωσες. Αλήθεια. Το κρατάς. Δεν Το είναι κρατάς. αυτό. Το πήρε άλλος. Τι μαλάκες. Έγραψα είσαι εκεί. Ρε, Αυτό δεν... ρε. Τι? Α, μου πήρε αυτό το βιβλίο μου. Ρε φίλε. Όχι. Θέλω ένα φούρνο, δεν έχει εδώ φούρνο. Όχι, έλα. Τώρα. Πάμε να βγούμε έξω να φτιάξουμε. Πάμε. Αλλά θα Πού βγούμε είσαι? κάπου κρυφά. Έλα. Είμαι εδώ πάνω. Να μου πείτε να ακούγομαι καλά με αυτό το μικρόφωνο, παιδιά. Βρε, ίσα ίσα τον έφασα. Τον άφησα 2 χάρτς. Πάει να με βαρέσει, δεν με βαράει καλά και του χώνω εγώ κάτι. Και φεύγει. Έχεις 2, δεν έχει φάει ρε. Όχι. Για να πουλήσει. Δεν έχω. Πάρε. Το λες. Είναι κάποιος εδώ και φοβάμαι. Α! Ρε! Ποιος θα δώσει σε αυτόν εδώ, εσύ είσαι εδώ. Πάρε αυτό. Έλα, πάμε. Φάτο που σου λέω τώρα, για να είσαι full τέτοιο. Είμαι full. Κοίτα για όλο που θα κάνω, έτσι. Σ' ακολουθεί ένας από πίσω. Ναι ρε. Είναι αυτό. Ναι ρε φίλε, να μας σκοτώσεις. Είναι αυτός Να που... μας σκοτώσεις. Έλα, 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 έλα. Άντε πω. Εγώ δεν μπορώ να κατέβω. Γιατί? Α, κατέβηκα. Στο νερό έπεσα. Πού είσαι εσύ? Γεια σου. Πάμε, προχώρα γρήγορα, έτσι όπου να είναι. Δεν ξέρω αν μας ακολουθάνε όμως. Εγώ προχωράω γρήγορα. Πάμε σε ένα δέντρο ψηλό. Πάμε στο δέντρο. Εγώ πάω εδώ, στο δέντρο. Κάτσε, μας αφήνει να σπάσουμε, να φτιάξουμε φούρνο. Δεν γίνεται, έλα, προχώρα. Εγώ εδώ. Δεν με βλέπει κανείς. Εδώ. Αλλά και δεν με βλέπει κανείς τίποτα. Α, μαλάκα τρόμαξα. Βάλε ένα φούρνο. Πάω να κατέβω για να φτιάξω... Δεν έχω φούρνο. Πρέπει να πάμε να πάρουμε πέτρα. Και πρέπει να είμαστε... Να φύγουμε από εδώ. Οπότε περίμενα, κατεβαίνω εγώ. Ακούς? Έχω εγώ πέτρα. Φέρε μου. Πού είσαι? Κατέβηκα, πέτα τα κάτω. Πάρε το. Τα πέταξα. Πετάω. Τα πέταξα. Ωραίος. Πάω να φτιάξω ένα crafting table και έρχομαι. Οκ. Θα κάτσω εδώ. Να πέσω. Όχι. Α, έχει και εδώ. Α, έπεσα. Μέσωσα. Για να σπάσουμε εδώ. Είμαι τώρα βασιλιάς των λιονταριών. Και μισή έρχεσαι, 6,5. Ναι. Ωραία. Σε 20 λεπτά έρχεσαι. Το ξέρω. Έπεσα. Ωραία. Έλα ρε. Κάτσε. Φτιάξε. Να φτιάξω ένα crafting table. Α, δεν έχεις φτιάξει. Όχι. Τι βλάκας. Εβίραγε στα πανιά, εβίραγε. Έχεις coal. Κόουλ. Ναι. Όχι. Τότε πώς θα τα ψήσουμε, ρε βλακόμετρο. Βλακόμετρο.
Ω, πέταξε το... Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Ωραία, πάμε να ψάξουμε, έλα. Πού είσαι? Πού είσαι. Εγώ είμαι στο δέντρο. Πάνω. Να, Πάνω. με βλέπεις? Όχι. Πού είσαι? Εδώ ρε, στο δέντρο, από κάτω σου. Στο δέντρο. Από κάτω σου. Από εδώ, από πίσω σου. Πίσω μου. Ναι, από πίσω μου. Κοίτα λίγο γύρω. Σιγά σιγά. Εδώ. Πού είσαι ρε? Εδώ ρε. Α, ναι. Πού πήγε? Α. Νίγαμε. Δεν ξέρω κολύμπι. Βοήθεια. Έλα να σκάψουμε τώρα γιατί δεν το βλέπω να μας βρουν, οπότε έλα. Πήγαμε και καλάραμε κάτω στο Ιακώμπι. Αρέθα τα βάταμε να του ήταν τα πόδι. Πάρτα χέρια μου. Εδώ δεν αφήνει αρχίδια μπλε καραμελέ με το μπούτσο μου το μπλε. Κίτσι. Πέφτω. Α, εδώ βαράει. Ουστάρω. Βασίλη, πόσα ντάματς έχεις? Πόσα... Φουλ. Για να δω πόσο χάνεις. Να δω πόσο χάνεις, άμα σε βαρέσω. Ναι. Μία καρδιά. What? Πώς γίνεται αυτό? Δεν ξέρω. Εσύ πόσο χάνεις? 9,5. Τώρα, what? Εντάξει, πάμε να βρούμε κόλλη τώρα. Πού είσαι? Έπεσε κάτω. Αλήθεια? Ναι. Δεν έχει κόλλη. Ω, βρήκα κόλλη νομίζω. Όχι, δεν έχει. Πού είσαι? Πού είσαι? Μαζί. Εδώ είμαι, πίσω σου. Ωραία, ψάχνουμε. Εδώ είμαι! Σταμάτα! Πέσε. Ουί! Ωχ! Happy. I'm happy. Εδώ δεν έχει κάτι. I'm happy. Να πάμε και πιο κάτω, layer. Layer. Πήδα. Layer, όλε, layer. Λαγκάρω. Ρε, πεθαίνω. What, πώς? Δεν ξέρω, πεθαίνω. Κάτσε, δεν φαίνω. Κάνε τώρα. 3 καρδιές. 2. Πέθανα. Πεθαίνω. Πεθανά. Όχι. Πώς Θα πεθάνω. Μόλις μπορώ θα πεθάνω. Πώς πέθανες? Κόλλησα. What? Κόλλησα. Να, σκάψε αυτό που είμαι εγώ, εδώ. Σκάψε εδώ που είμαι. Σκάψε με, βλέπεις? Το σκάβω, αλλά δεν κοίτα. Το πάνω. Πέθανα. What? Βασίλη, πέσωσες, μην μου βαρέσεις. Έχω ένα hard. Δε τι? Τώρα, πραγματικά. Έλα, πάρε βέλο. Πέσωσες. Φέρε. Γιατί σε έσωσα, δεν ξέρω, από τι σε δεν έσωσα? Έσπασε στο τέτοιο και μέσος. Έκανα βλακή. Το πλάκα. Σκάβουμε. Σκάψε. Ω, Βασίλη, με έσωσες. Να σε φιλήσω. Δεν ξέρω εγώ. Κατέβηκε. Να σου πω κάτι. Όπα, βρήκα. Δεν πήραμε τόρτσες. Τι βρήκες. Πού είσαι, έχασα. Εδώ. Κοίτα. Πού εδώ.
Διάδρομος. Να σε. Τόρτσις από πού θα πάρουμε? Σταυρό. Να βρούμε diamond. Στο ποιο level είμαστε? Είμαστε στο 12. Λίγο πιο κάτω να πάμε και είμαστε μια χαρά. Πρόσεχε. Ωραία φίλε, θέλω coal. Κι εγώ, τώρα που χρειαζόμαστε δεν βρίσκουμε. Εγώ κοιτάω για πίσω. Βρήκες? Όχι, δεν βρήκα τίποτα. Μόνο iron βρήκα εδώ. Το πήσα. Γιατί ρε? Μου δίνει κανένας βλάκα. Λίτο. Μα μέσα είσαι. Αυτό έκλεισες με μαλάκα. Σταμάτα. Ρε 14. Ρε, βάλε, φτιάξε. Τι! Τη ζωή σου έχεις 14, μόλις επιτεθεί κάποιος, την κάτσε με τη βάρκα. Τόρτσις! Coal! Coal! Πάρε, έλα εδώ. Πήγαινε μπροστά μου. Πού είναι? Το coal. Έλα. Πού είσαι? Φέρω μου κάποια. Άσε το φούρνο, άσε εδώ. Άσε το φούρνο εδώ. Φέρω μου κάποια. Φέρω μου λίγα coal. 2. Πάρε. Ευχαριστώ ρε. Να φάω. Κάτσε να δω πόσο λίγο την ένταση του άμα μου περισσέψουν diamond θα σου δώσω μερικά. Ναι ρε, εντάξει. Φούρνο θέλω να φτιάξω τώρα, δεν έχω crafty table. Α! Ναι. Μισό λεπτό. Βασίλη. Πάρε ένα crafty table. Έχεις! Ναι. Ωραίος ρε τρελέ! Τώρα το είδα. Φτιάξε... Βάλε λίγο ήχο εσύ για να ακούς. Έχω βάλει. Το Minecraft. Έχω βάλει. Φουλ θα το βάλω, κάτσε. Μουσική λίγο. Βίντεο ακόμα κάνεις? Ναι. Έχουμε διαμάντια, το πιστεύεις! Κοίτα τι κάνω. Σταυρό, κοίτα λίγο. Το πιστεύεις! Ναι, 2 τάγια. Θα μου περισσέψουνε. Ωραία. Έχω κι άλλα εδώ. Περισσεύουνε. Κι εγώ άσε, δεν θέλω, κράτα τα. Πόσα diamond έχεις? 3. Τώρα 4. Πού τα βρήκες? Έλα πάρε, θα σου δώσω κάποια. Τα πήρες από μένα? Όχι. Έλα. Πάρε 3 ακόμα. Τα πήρες από μένα? Πάρε Πού 3. είναι? Πού είναι? Ναι. Θα φτιάξουμε τα μετάλλευμα. Μετά αυτό. Μου περισσέψανε οι diamond, να ξέρεις. Και εμένα. Έλα, θα πάω 4. Μισό λεπτό. Ωραία. Τέλος εγώ. Πλάσκαβα να δω τι έχει εδώ πέρα. Τι κάνω? Α, κάτσε να φτιάξουμε τόρτσις. Τι ρε? Τίποτα. Χρειάζομαι λίγο περισσότερο να βάλω κάπου. Πρέπει να κρύψουμε μερικά πράγματα κάπου.
Πού? Για κάτσε να πάω να σκάψω λίγο εγώ. Να σκάψω εδώ κάτω. Έλα ξελάγκαρε. Αν μας σκοτώσουνε, χάσαμε τα πάντα. Πατάμε spawn. Ναι, εγώ πάω spawn. Κάθε το spawn. Κάτσε να πάρω. Πηγαίνω. Και εγώ πάω για να αφήσω τα πράγματα. Πάρ' τους φούρνους, πάρ' τους φούρνους. Εντάξει, θα τους πάρω. Δεν πρόλαβα. Έφυγα. Δεν πειράζει. Πού είναι ρε? Έχω 22. Πού είσαι? Κάνω 11 αυτό. Εκεί που φτιάχνουμε τα πράγματα. Εγώ είμαι και αφήνω τα πράγματα. Ό,τι πράγματα. Έλα 11. Αυτό δεν βρίσκω 11 να του κάνω το... Μόνο 10 βρίσκω. Ομιτζή. Έλα 11, πού είσαι 11? Έχω δύο φόρτους. What? Λάγκαρε και μου έδωσε 2 swords. Diamond. Πάρε ένα. Λάγκαρε και μου έδωσε 2 diamond. Πού είσαι, έλα εδώ. Έλα, φέρα εδώ. Έλα εδώ που είναι. Πάρε ένα. Όχι, πίσω σου κάποιος. Πετάω. Πάρ' το. Το πήρες? Όχι. Πάει, γιατί? Πού? Ωρε! Έκανα βλακεία. Τι έκανες? Αντί να... Πάρτε αυτό. Δεν είμαι εγώ αυτός! Ευτυχώς δεν ήμουν εγώ! Μπερδεύομαι. Πήγε από εδώ. Άστο, φύγε, θα μου το δώσει μετά. Με τρέχει. Μ' ακολουθάει, ρε, πάρ' το εδώ. Έλα από εδώ. Πέτα, όχι. Μπορώ, δεν μπορώ. Έλα εδώ. Έρχεται crazy, πες να φύγει ο μαλάκας. Έλα πάρ' το εδώ. Περίμενε. Πέτα το. Το πάμε. Πέτα το γρήγορα. Τα πήρα. Αντί να φτιάξω, πάω να φτιάξω άλλο, δεν πειράζει τώρα. Αντί να φτιάξω boots, έφτιαξα μαλακίες. Ή έφτιαξα boots. Όχι, δεν έφτιαξα boots. Ωραία, είμαι έτοιμος, πάμε. Ω μαλάκα, τώρα δεν έχω level για τα boots. Λέει Σταύρωσε, δάμε λίγο διαμάντια, να του δώσει διαμάντια, λέει. Γιατί? Δεν ξέρω. Πες το όχι, δεν κατάλαβα, όχι. Πότε δίνω. Πες το όχι. Να αφήσω κι εγώ εδώ τα πράγματά μου. Πες του όχι εσύ, πες το εσύ όχι. Και εγώ αυτή τη φορά δεν μπορώ. Εγώ Ρε μαλάκα δεν μπορώ. Σου χωράνε για άλλα λίγα πράγματα, εσένα. Ναι. Τώρα είμαι full, δεν μπορώ, είμαι full. Εδώ μέσα λέω. Ναι, εδώ μέσα είμαι full. Όχι αγόρι μου, όχι. Καταλαβαίνει. Αφού είναι Πες παπά. του κι εσύ όχι, λέει ο Σταύρος. Μαλάκα με κυνηγάει. Πού είναι ρε? Εδώ, ο Crazy. Περίμενα, έρχομαι crazy. Πες ότι... Πού το είπε, πώς το είπε, πότε το είπε. Σταύρο δεν... Διαμάντια. Κοίτα τι θα του πω, θες διαμάντια. Θες διαμάντια. Θες διαμάντια, Crazy αυτός. Crazy βρες, Crazy. Φύγε λίγο. Να του κάνω κάτι. Θες διαμάντια.
Δια... Για η Crazy. Δεν λέει. Παίρνουμε, θα Τι να γράφει. του πω εγώ. Μπορεί να γράφει. Παίρνουμε να δούμε τι θα πει. Γιατί μου κάνει κάποιος TPA? Τι λέει, Σταύρος ένα, δεν με αλγό. Αλγό, τι λέει. Δεν ξέρω αυτό. τι. Σταύρος ένα, τι. Αλγό. Αλγό. Πάμε να φύγουμε και άστον αυτό εδώ. Πάμε. Λέω να βγούμε από εδώ. Βγούμε κάπου αλλού. Μας ακολουθάει ρε. Α, θα πάρω το σπαθί μου να το σκοτώσω μετά. Θα πέσουμε κάτω και θα πάρω... Ναι, έλα. Όχι, έλα από εδώ που πέφτουμε, θα το σκοτώσουμε μετά. Ωραία, κάτσε. Θα πάρω το σπαθί μου τουλάχιστον. Ωραία. Λίγα για να δω. Να... Πού είναι ο Crazy. Δεν κυνηγάει η μαλάκα. Κάτσε να πάρω εγώ τρέξιμο. What, πήρες αγελάδα. Α, όχι. Έλα, με κυνηγάει, έλα από εδώ. Πού είσαι, πάνω? Ναι, πάνω, είμαι στο spawn, εκεί που είναι, που πέφταμε. Ωραία, έρχομαι, κάτσε. Θα το σκοτώσω μετά, άμα έχει items, θα το σκοτώσουμε. Ήρθα. Μόλις πάμε πολύ... Πού είσαι. Εδώ πίσω σου. Θα πέσουμε, να πέσουμε. Και μόλις... Όπα, πρόσεχε. Ουχ! Θες... Τι μου λες να του πω ναι, θες διαμαντια Crazy. Τι άλλο να πούμε τα μωρέ. Πάει ρε. Έφυγε από εδώ. Έλα, πάμε, έφυγε Μπορώ να το αυτός. πάρω. Καλά, πάμε τώρα εμείς. Πού είσαι? Εγώ λέω να βγούμε από το σερβερ. Βγαίνουμε, πάμε κάπου αλλού. Οκ. Βγήκαμε. Κι εγώ βγήκα. Δεν ξέρω- Λοιπόν, σε ποιο παιδιά, θα πάμε? αυτό ήταν το βίντεο. Κράτησε Ναι, πάρα ναι. πολύ. Όχι Και- το όπως είναι το άλλο. Ναι, Το άλλο εντάξει. το ανέβασες που κάναμε το πρωί. Ναι. Όχι. Οκ. Και Το- τα λέμε εγώ την το επόμενη είδα. φορά. Γεια σας, πες γεια, Σταυρό. Γεια σας. Γεια.